Τουρκική Ένωση Ξάνθης. Τουρκική Ένωση Νεολαίας Κομοτηνής. Σύλλογος Τούρκων Δασκάλων Δυτικής Θράκης. Όλοι αυτοί οι σύλλογοι έχουν σκοπό να είναι προοδευτικοί και να υποστηρίζουν την ευημερία της τουρκικής κοινότητας στη Δυτική Θράκη. Ήταν επίσημα αναγνωρισμένοι και ακολουθούσαν δραστηριότητες χωρίς εμπόδια σχεδόν για μισό αιώνα. Δυστυχώς, σήμερα, το ελληνικό κράτος απαγορεύει σε όλους τους συλλόγους και τα ιδρύματα να φέρουν τη λέξη τουρκικό στην ονομασία τους. Το 1983, οι ελληνικές αρχές αφαίρεσαν τις πινακίδες αυτών των τριών ιδρυμάτων, των οποίων τα ονόματα περιλάμβαναν την λέξη τουρκικό. Αργότερα, μέσα στην ίδια δεκαετία, οι σύλλογοι διαλύθηκαν από τα εγχώρια δικαστήρια λόγω του ότι αποτελούσαν απειλή για την κοινωνία, προωθώντας την ιδέα ότι υπήρχε εθνική τουρκική μειονότητα. Παρά τις προσπάθειες της τουρκικής κοινότητας σε μια μακροχρόνια νομική μάχη, η Ελλάδα δεν έκανε βήμα πίσω και στην πραγματικότητα εμπόδισε την ίδρυση άλλων συλλόγων που φέραν τη λέξη τουρκικό στο όνομά τους. Το 2005 η τουρκική κοινότητα έθεσε το ζήτημα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, υποβάλλοντας καταγγελία. Η αξιολόγηση του δικαστηρίου ήταν σαφής. Αυτή η πολιτική παραβιάζει τις ελευθερίες του συνέρχεστε και του συνεταιρίζεστε, που προστατεύονται από την Ευρωπαϊκή Σύμβαση των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο αποφάσισε ότι αυτή η απαγόρευση δημιουργεί διακρίσεις. Δυστυχώς, η Ελλάδα, ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν εφαρμόζει τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ακόμα. Παρόλο που πέρασαν αρκετά χρόνια μετά την απόφαση, η απαγόρευση εξακολουθεί να ισχύει και δεν επιτρέπονται να ανοίξουν καινούργια ιδρύματα και σύλλογοι που να περιλαμβάνουν τον όρο τουρκικό στο όνομά τους. Το θέμα παραμένει στην ημερήσια διάταξη της Επιτροπής Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης και η τουρκική κοινότητα ζητά την εφαρμογή της απόφασης του δικαστηρίου χωρίς άλλη καθυστέρηση. Αυτό θα επιτρέψει την πλήρη υλοποίηση των ελευθεριών του συνέρχεστε και του συνεταιρίζεστε για την τουρκική κοινότητα χωρίς καμία διάκριση.